Τις τελευταίες ώρες κυκλοφορούν αναφορές που λένε ότι η Apple ακύρωσε τα σχέδιά της για την κυκλοφορία του αυτόνομου ηλεκτρικού οχήματος Apple Car. Η εταιρεία εργαζόταν πάνω στο Apple Car ή το Project Titan, όπως ήταν η κωδική του ονομασία, για περισσότερο από μια δεκαετία και είχε επενδύσει εκατομμύρια δολάρια στην ανάπτυξή του. Λέγεται ότι ο Chief Operating Officer της Apple, Jeff Williams, ανακοίνωσε την ακύρωση του project στους περίπου 2.000 υπαλλήλους που εργάζονταν γι' αυτό. Οι εργαζόμενοι που ασχολούνταν με το ηλεκτρικό αυτοκίνητο θα μετακομίσουν στο τμήμα τεχνητής νοημοσύνης της Apple. Για το Apple Car εργάζονταν και αρκετοί μηχανικοί και σχεδιαστές αυτοκινήτων. Κάποιοι από αυτούς θα απολυθούν, ενώ άλλοι μπορεί να μετακινηθούν σε άλλα τμήματα εντός της εταιρείας. Η ιδέα για το Apple Car εμφανίστηκε για πρώτη φορά το 2014, αλλά υπήρχαν αρκετές δυσκολίες στην υλοποίησή του. Είχαν φύγει πολλά άτομα που ήταν επικεφαλής του έργου αυτού, ενώ υπήρξαν και πολλές απολύσεις, βασικές αλλαγές στη στρατηγική και πολλές καθυστερήσεις. Ωστόσο, στα τέλη του περασμένου μήνα, είχε υποθεί ότι η Apple θα προσπαθούσε να κυκλοφορήσει το δικό της αυτοκίνητο στην αγορά το 2028. Ενώ αρχικά οραματιζόταν ένα αυτοκίνητο χωρίς οδηγό, η εταιρεία συμβιβάστηκε με ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο με πιο συμβατικά χαρακτηριστικά. Είχε υποθεί ότι θα εισάγονταν βασικές λειτουργίες υποβοήθησης οδηγού και συγκεκριμένα το σύστημα αυτόνομης οδήγησης επίπεδου 2+. Μάλιστα, η εταιρεία είχε κάνει συναντήσεις με πιθανούς κατασκευαστικούς εταίρους στην Ευρώπη για να συζητήσουν τη νέα προσέγγιση. Μετά τον ντεμπούτο του αρχικού αυτοκινήτου, η Apple ήλπιζε ότι θα μπορούσε να κυκλοφορήσει αργότερα ένα αναβαθμισμένο σύστημα που θα υποστήριζε την αυτονομία επίπεδου 4. Ωστόσο, σύμφωνα με τις νέες αναφορές, τα στελέχη της Apple αποφάσισαν να ακυρώσουν το Apple Car Project. Η αλήθεια είναι ότι οι προκλήσεις στην αγορά των ηλεκτρικών αυτοκινήτων είναι αρκετές και ακόμα περισσότερες για εταιρείες που δεν είναι το αντικείμενό τους. Η ανάπτυξη και η παραγωγή ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου είναι μια πολύπλοκη και δαπανηρή διαδικασία. Επιπλέον, η Apple θα έπρεπε να ανταγωνιστεί εταιρείες όπως η Tesla, η οποία έχει ήδη καταστήσει το όνομά της συνώνυμο με τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Και μην ξεχνάμε την πρόκληση της δημιουργίας μιας υποδομής φόρτισης για τα ηλεκτρικά αυτοκίνητά της. Τέλος, η εταιρεία μπορεί να έκρινε ότι η ανάπτυξη ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου δεν ταιριάζει με την κεντρική της επιχειρηματική στρατηγική. Η Apple είναι γνωστή για την ανάπτυξη προϊόντων υψηλής τεχνολογίας, όπως οι υπολογιστές, τα smartphones και τα tablets, ενώ τώρα θέλει να δώσει έμφαση και στο κομμάτι της τεχνητής νοημοσύνης.